1971, καθώς επίσης τα χρωματράγματα και τα εκτοπλάσματα το 1986. Η τελευταία του πλατική συλλογή με τίτλο «Ανάποδα γυρίσαν τα ρολόγια» κυκλοφόρησε από τον Κέντρο το 1998. Ασχολήθηκε επίσης με τη μετάφραση έργων του Γκρέτ και του Κάφκα και συνεργάστηκε After a few years, here will be ghetto. And here what? Just migrants live. They. Sorry? Μια γυναίκα μου χαμογέλασε. Ένα κορίτσι μου χάρισε ένα κοχύλι. Ένα παιδί μου χάρισε ένα σφυρί. Σήμερα γονατίζω στο περιβάλλον, καρφώνω πάνω στις πλάκες, τα γυμνά ποδάρια των περαστικών. Είναι όλοι τους δακρυσμένοι, όμως κανείς δεν τρομάζει. Όλοι μείναν στις θέσεις που πρόφτασα. Είναι όλοι τους δακρυσμένοι, όμως κοιτάζουν τις ουράνιες ρεκλάμες και μια ζητιάνα που πουλάει τσουρέκια στον ουρανό. Δύο άνθρωποι ψιθυρίζουν. Τι κάνει, την καρδιά μας καρφώνει. Ναι, την καρδιά μας καρφώνει. Ώστε λοιπόν είναι ποιητής. Smugglers. Και 5 στο νέα κυκλοφορία. Ο Ρήγας Φεραίος και η Βαλκανική Ομοσπονδία. Το διεθνιστικό όραμα του Ρήγα για μια ομοσπονδία των Βαλκανικών χωρών, ειδωμένο μέσα από το πάντα επίκαιρο ερμηνευτικό πρίσμα του Κορδάτου. Στα βιβλιοπωλεία.